Θέλεις να μάθεις πως μια οικογένεια γίνεται συμμορία και πως μια συμμορία διαλύεται αργά μέσα στο χάος μιας εποχής που πεθαίνει? Θέλεις να δεις πως η πίστη δοκιμάζεται μέχρι το τέλος, πως οι φιλίες μετατρέπονται σε αμφιβολία και πως οι άνθρωποι μεγάλωσαν μαζί καταλήγουν σαν να κοιτάζουν ένας τον άλλον σαν ξένοι? Αυτή είναι η ιστορία του Άρθουρ Μόργαν και της συμμορίας Βαν ντε Λίντε. Μια ιστορία που ξεκινά με όνειρα για ελευθερία, για μια ζωή έξω από νόμους, τράπεζες και πολιτισμό, και καταλήγει σε έναν κόσμο που δεν συγχωρεί κανέναν. Από τις παγωμένες κορυφές, όπου η επιβίωση ήταν το μόνο που μετρούσε, μέχρι τις πόλεις που έλαμπαν αλλά έκρυβαν τον πραγματικό τρόμο της νέας εποχής. Κάθε βήμα φέρνει τη συμμορία πιο κοντά στη διάλυση. Και πάνω απ' όλα, θα δούμε πως μια ιστορία για ελευθερία μετατρέπεται σε ιστορία λύτρωσης. Μείνετε συντονισμένοι, γιατί αυτή τη φορά δεν θα δούμε απλώς γεγονότα. Θα δούμε μια ολόκληρη εποχή να σβήνει μπροστά μας. Σας περιμένουμε στο Spotify και στο YouTube την Παρασκευή 5 Έκτου στις 10 το βράδυ, για να ζήσουμε μαζί όλη την ιστορία από την αρχή μέχρι το τέλος και να καλύψουμε τα πάντα.